Έτοιμοι. Έτσι. Θα σηκωθώ. Όχι, τι να σηκωθώ. Κυρία εδώ. Κυρία, εδώ, ορίστε. Πιτούλα! Ωραίο. Ωραίο. Φυσικό. Έτσι. Σαν Παύλη ίδια. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, ακριβώς. Ωραίο. Μπράβο για τρομέκο. Μπράβο. Να φωνάξω και τη μαμά. Ναι. Έλα, μαμά. Έλα να δεις. Μπες, έμπαινε. Περιμένουμε τη μαμά. Αγάπη μου. Γιατρέ, τώρα κλείνουμε τη δουλειά σας, έτσι. Πόσα εμπειρία αυτή, τώρα θα κάνουμε. Ναι, είναι πολύ φυσικό, δεν είναι. Τέλεια. Όσο θέλει. Τώρα θα έχουμε λίγο στο πλάι. Οι άνθρωποι έχουν πει παντός επιστή του λόγο και άποψη. Λοιπόν. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Αγάπη μου. Εσύ. Ναι, εντάξει, είναι η κατανομή του προσώπου. Δεν πάει ένα γαλλικό μυτάκι τώρα. Καλά, εδώ θα ήταν καταστροφή να κάναμε κάτι διαφορετικό. Εγώ υπενθυμίζω και στη μαμά, γιατί εσείς τα μέσα δεν τα ακούσατε, ότι θέλουμε κάποιο χρονικό διάστημα να ξεφουσκώσει. Γιατί είμαστε μόλις μια εβδομάδα από το χειρουργείο και εννοείται ότι είναι αδιανόητο να έχουμε το τελικό αποτέλεσμα.